Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Και πάλι σήμερα θα είμαστε μαζί στο χώρο τέχνης Pop Art Αθηνά, που μπορείτε να θαυμάσετε και να δείτε έργα πραγματικά με πολύ κέφι, με πολύ φαντασία, αστεία πιθανόν, αλλά και βαριά έργα τα οποία είναι κλασικά. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε και πάλι σε αυτή την εκπομπή δείχνοντας το πρώτο έργο, την Εμμανουέλα μας, το οποίο είναι ένα έργο που πήρε διάκριση στο Μοντε Κάρλο από το περιοδικό Art Magazine Biancoscuro και αξίζει τον κόπο να το ξαναδείτε, διότι το να πάρει κάποιος μια διάκριση παγκόσμια δεν είναι τόσο εύκολο, διότι οι συμμετέχοντες στους διαγωνισμούς είναι χιλιάδες και είναι πολύ μεγάλοι ζωγράφοι, είναι ζωγράφοι από όλο τον κόσμο και καταλαβαίνετε ότι ο ανταγωνισμός είναι πάρα πολύ μεγάλος. Έτσι λοιπόν, επειδή είχα την τιμή να πάρω μια διάκριση παγκόσμια, γι' αυτό σε κάθε εκπομπή το βάζω σαν πρώτο έργο και μετά συνεχίζουμε τα υπόλοιπα. Να λοιπόν, η Εμμανουέλα μας με τα γαλανά της μάτια σε ένα φόντο πράσινο, το έργο το οποίο πήρε παγκόσμια διάκριση, έφτασε μέχρι 15-20 τα τελευταία έργα. Είναι βέβαια, γιατί μου ζήτησαν να το ξαναστείλω για να βγει το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν η Εμμανουέλα πήρε παγκόσμια διάκριση. Εδώ είναι το περιοδικό το οποίο την έβαλε μαζί με τα υπόλοιπα που πήραν παγκόσμια διάκριση και μπορεί να γίνει δικό σας. Είναι από λάδια, είναι 50x70, ένα έργο πραγματικά κλασικό αλλά με πολύ ωραία εμφάνιση μιας γυναίκας. Και πάμε στο πρώτο μας έργο, το οποίο είναι ο κωδικός 3019, το έχω ονομάσει Αντάρα, είναι 1x1,40, είναι λάδια, είναι μια πολύ ωραία θάλασσα, έχει διαφημιστεί και στα Νέα της Τέχνης από ό,τι θυμάμαι τώρα, δείχνει μια φορτουνιασμένη θάλασσα, έχει και κορνίζα αυτό το έργο, είναι από τα έργα που μπορεί να πει κάποιος αυτός ο ζωγράφος ξέρει να κάνει θάλασσες. Ναι. Μπορεί να γίνει δικό σας, είναι ο κωδικός 3019, η Αντάρα λοιπόν, μια θάλασσα 1x1,40, τεράστια θάλασσα, πολύ ζωντανή, με το κύμα της, με τον αφρό της, με έναν αγριεμένο ουρανό, γκρίζο, θα έλεγε κανείς. 3019 λοιπόν το έργο Αντάρα. Και πάμε στο επόμενο έργο μας, είναι ο κωδικός 3020, είναι από τα καινούργια μας έργα, είναι η Νανούκα Γοργόνα, είναι ένα έργο το οποίο αυτή τη στιγμή θα συμμετέχει στην έκθεση στη Ζηρίχη, στο τρένο της Ζηρίχης, στην αίθουσα εκεί, το SBB Hall, κάπως έτσι το λένε, στο σταθμό της Ζηρίχης. Είναι ένα έργο happy and funny, ένα έργο χαρούμενο και μπορεί να πει κανείς και αστείο, από τα έργα τα οποία ονειρευόμασταν μικρές εμείς οι κοπέλες, να ήμασταν βασίλισσες ή γοργόνες, με όλα αυτά τα καλλιτικά που υπάρχουν γύρω και τα στολίδια σε μια γοργόνα φανταστική. Είναι κόκκινη η γοργόνα, Mermaid Red. Νανούκα λοιπόν, είναι ένα όνομα που με φώναζαν μικρή, Νανούκα, και έτσι μου ήρθε η έμπνευση να κάνω γοργονίτσες όπως τις φαντάζομαι, με πολλά στολίδια, που μπορεί να αντιπροσωπεύσει κάποιες γυναίκας τη φαντασία. Είναι λοιπόν ο κωδικός 3020, η γοργόνα κόκκινη. Είναι 50x1 και είναι από λάδια φτιαγμένη. Πάμε στο επόμενο μας έργο. Αυτό το έργο έχει κωδικό 3021, ονομάζεται Energy, είναι pop art και αυτό, είναι 60x60 σε λάδια, δείχνει τις πεταλουδίτσες που δείχνει σαν τη ψυχή να φτερουγίζει την ώρα που λαβαίνει ενέργεια και νιώθει μία ανάταση ψυχής μέσα στα λουλούδια. Αυτό το χωνί που έχετε από πάνω είναι η ενέργεια που μπαίνει μέσα στο σώμα μας.
ίσως πολλοί κάνουν γιόγκα και ξέρουν τι εννοώ. Έτσι λοιπόν είναι ο κωδικός 3021, ονομάζεται Energy αυτό το έργο, είναι pop art 60x60 με λάδια. Πάμε στο επόμενο μας έργο. Είναι ο κωδικός 3022, το έργο ονομάζεται Νανούκα Μέδουσα, είναι και αυτό 50x1 μέτρο, είναι λάδια, είναι μια εξαιρετική γοργονίτσα, μια νανούκα τρέλα, μέδουσα με εκείνο το μαλλί το περίεργο. Είναι ένα έργο που online έχει βγει και στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, έχει καταπλήξει. Ένα έργο που μπορεί να γίνει δικό σας. Κωδικός λοιπόν 3022, Νανούκα Μέδουσα, 50x1 λάδια. Και πάμε στο επόμενο. Εδώ έχουμε τον κωδικό 3023, είναι η παραλία μας, όπου ξεβράζει εκεί αυτή την κόκκινη σανίδα. Είναι μια θαλασσίτσα που πραγματικά νομίζει κανείς ότι είναι αληθινή, τα νερά, οι πέτρες, τα χαλκάκια, είναι το κάτι άλλο. Είναι 80x60, είναι σε λάδια. Είναι ο κωδικός 3023, παραλία λοιπόν, μια αληθινή θάλασσα με υπογραφή Αθηνά, ένα έργο που πραγματικά μπορεί να σε ταξιδέψει αν το έχεις μες στο σαλόνι σου, και για αυτούς οι οποίοι αγαπούν τη θάλασσα, εάν μπουν στο site το οποίο αναγράφεται Αθηνά Κοτσόνη, θα δουν και άλλες θάλασσες, επειδή μπορώ να πω έχω ειδικότητα στις θάλασσες, να τις θαυμάσετε και ίσως να πάρετε κάποια. Συνεχίζουμε στο επόμενό μας έργο. Είναι ο κωδικός 3024, είναι από τα καινούργια έργα με τις νανούκες. Η νανούκα στο τσίρκο είναι 80x80, έχει ταξιδέψει και αυτό online σε πάρα πολύ κόσμο. Είναι από τα έργα happy and funny, χαρούμενα και αστεία έργα που δίνουν κέφι, που δείχνουν ένα τσίρκο σε όλες τις φάσεις, με τους κλόουν, με τα λιοντάρια, με την τίγρη που πηδάει μέσα στη φωτιά, με το σκηνικό εκεί του τσίρκου, με ένα ελέφαντα στολισμένο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο έργο, είναι 80x80 σε λάδια όπως είπαμε, με κωδικό 3024. Ένα πολύ αστείο και πάρα πολύ όμορφο έργο, μπορεί να σταθεί παντού και στο σαλόνι και στο καθιστικό. Είναι χοντρό το τελάρο και δεν χρειάζεται, και αν θέλετε να βάλετε κορνίζα, δεν χρειάζεται, αυτά πλέον είναι μοντέρνα έργα και δεν χρειάζονται κορνίζες. Έτσι λοιπόν 3024 το τσίρκο. Και πάμε στο επόμενο μας έργο, που είναι το Nature 3025 λοιπόν ο κωδικός, 60x60 σε ασήμι και λάδια. Ένα έργο φανταστικό, ένα έργο που πραγματικά έχει πολύ μεγάλη φαντασία. Το σκέφτηκα επειδή ο άνθρωπος έχει φύγει από τη φύση και στην ουσία την κουβαλάει μέσα του τη φύση, όταν βλέπει μία εικόνα ή όταν θυμάται, ξέρω εγώ, κάποια εκδρομή που είχε πάει ή στο χωριό του ή δεν ξέρω που, κάπου σε ένα φυσικό περιβάλλον, αυτό το κουβαλάει μέσα του, αυτό το πράσινο φως, αυτή η αντάβια της φύσης με τα πουλάκια, τις πεταλούδες. Είναι ένα έργο πραγματικά πολύ ξεκούραστο, πολύ όμορφο, το Nature, με κωδικό 3025, 60x60, ένα έργο που μιλάει μόνο του για τη φύση. Και πάμε στο επόμενο έργο μας. Έχουμε κωδικό 3026, είναι η Νανούκα με την οικογένειά της. Ένα έργο που έχει ταξιδέψει online και σε λίγες μέρες θα είναι στο σταθμό της Ζηρίχης σε έκθεση. Online βέβαια αυτά, γιατί τώρα τα άλλα έχουν καταργηθεί πλέον. Η Νανούκα λοιπόν με την οικογένειά της είναι από τα καινούργια μου έργα, τα οποία μου αρέσουν πάρα πολύ, είναι πολύ ενδιαφέροντα, πολύ happy, πολύ ενδιαφέροντα. Αυτό λοιπόν είναι το έργο Νανούκα με την οικογένειά της, 80x80 σε λάδια. Βλέπετε τι ωραία
τι ωραίο σκηνικό μέσα στην θάλασσα με τα δελφίνια να σχηματίζουν μια καρδιά, να φαίνεται το επάνω μέρος της θάλασσας. Μέσα στην Αχιβάδα να κάθεται η Νανούκα με ένα παιδάκι το οποίο βυζένει, είναι μικρό. Δίπλα ο σύζυγος με ένα μικρό παιδάκι στην αγκαλιά του. Και μια μικρή κόρη Γοργονίτσα που είναι έξω από την Αχιβάδα και όλα τα οποία ψαράκια, χταπόδια και άλλα πράγματα που βρίσκονται μέσα στη θάλασσα να πλαισιώνουν αυτή τη σκηνή. Είναι ένα από τα πολύ όμορφα έργα οικογενειακού ενδιαφέροντος τα οποία μας φτιάχνουν τη διάθεση. Happy and Funny λοιπόν τα έργα Νανούκα με κωδικό 3026 Νανούκα οικογένεια. Και πάμε στο επόμενο έργο μας. Εδώ έχουμε κωδικό 3027, είναι ο Γκάντι, είναι 50x70, είναι ασήμι με ακριλικό, είναι μονοχρωμία, πάνω βρίσκεται το Α, το Αθηνά. Πιστεύω ότι είναι 90% κοντά στην προσωπικότητα αυτού του ανθρώπου. Τον έχω ζωγραφίσει πάρα πολλές φορές. Είναι ένας άνθρωπος που πραγματικά έχει φήμη ενός ειρηνοποιού ανθρώπου και ο οποίος είναι πολύ αγαπητός σε όλο το στερέωμα. Είναι λοιπόν ο κωδικός 3027, ο Γκάντι, 50x70, ασήμι με ακριλικό. Ένα έργο πραγματικά που δίνει μηνύματα σε όλο τον κόσμο αυτή η μορφή και γι' αυτό πολλοί διανοούμενοι μου τον έχουν αγοράσει πολλές φορές. Και πάμε στο επόμενο μας έργο. Είναι ο κωδικός 3028, είναι η Νανούκα στη Νέα Υόρκη, καινούριο έργο. Η Νανούκα μας οδηγεί το αυτοκίνητο, έχει φτάσει στη Νέα Υόρκη, έχει ένα καταπληκτικό σκηνικό από μακριά στη γέφυρα από κάτω, πώς φαίνονται οι πύργοι, υπάρχουν αστεία αεροπλάνα επάνω. Υπάρχει ένας τροχονόμος πολύ αστείος, ο οποίος δίνει κλίση στην Νανούκα. Υπάρχει ένα φορτηγό πάλι αστείο, έτσι είπαμε έργα happy and funny. Υπάρχει ένα δέντρο δεξιά το οποίο έχει δολάρια, όπως πιστεύουν πολλοί ότι τα δολάρια πέφτουν στον δρόμο. Έτσι ένα δέντρο που το φυσάει ο άνεμος και φεύγουν τα δολάρια και σκορπίζουν και γεμίζουν στον δρόμο. Επίσης μια τουρίστρια η οποία είναι στην άκρη και ένας θάλαμος, αμερικάνικος τηλεφωνικός θάλαμος στην άκρη. Ένα έργο με πολύ φαντασία, πολύ μεράκι, 80x80 με λάδια. Η Νανούκα λοιπόν στη Νέα Υόρκη, λοιπόν η Νανούκα, ένα όνειρο και που είναι δικό μου ίσως, γιατί επειδή ο σύζυγος πήγαινε τακτικά στην Αμερική, μου έλεγε να πάω και δεν ήθελα. Τώρα ίσως να το κάνω, αλλά λόγω κορονοϊού αργότερα. Έτσι έχουμε τον κωδικό λοιπόν 3028, Νανούκα στη Νέα Υόρκη με ένα δρόμο γεμάτο δολάρια. Και πάμε στο επόμενο έργο μας. Είναι ο κωδικός 3029, είναι ο Αϊνστάιν με ακριλικό και χρυσό. Ένα έργο που έχει βγει στο διαδίκτυο και έχει κάνει θράψεις. Μάλιστα μου λέει ένας φίλος μου, αυτό φαίνεται φωτογραφία. Του λέω όχι, είναι ζωγραφική, από τα χέρια της Αθηνάς με υπογραφή Αθηνά. Όλα μας τα έργα είναι έργα με την υπογραφή Αθηνά. Έτσι λοιπόν ο Αϊνστάιν με χρυσό και ακριλικό, το πλαίσιο γύρω γύρω είναι χρυσό, είναι 50x50. Είναι ένα έργο πραγματικά με έναν διάσημο άνθρωπο που έκανε πολλά, αλλά έγινε από ένα διάσημος, από το όλα είναι σχετικά, το νόμο της σχετικότητος, που πραγματικά είχε δίκιο. Όλα είναι σχετικά. Έτσι, ο κωδικός 3029 είναι ο Αϊνστάιν που μπορεί να γίνει και δικό σας. Και πάμε στο επόμενο έργο μας. Είναι ο κωδικός 3030, είναι η Νανούκα πειρατής, είναι 80x80, είναι με λάδια, είναι από τα καινούργια έργα, όλα τα έργα Νανούκης, είναι τελευταία μου δουλειά, είναι έργα happy and funny, χαρούμενα και αστεία έργα. Αν το παρατηρήσετε έχει μεγάλη πλάκα, δηλαδή δεν είναι παιδικό καν, είναι ένα έργο που μπορεί να δώσει
μία ωραία ατμόσφαιρα σε ένα χώρο. Είναι Ανούκα πειρατής, ένας παπαγάλος που πνίγεται πειρατής και αυτός, ένας πειρατής ο οποίος φυλάει το θησαυρό και η Ανούκα θέλει να του το πάρει, δύο δελφίνια που πετάγονται από το νερό, παπαγαλάκια δεξιά και αριστερά, ένα καράβι αριστουργηματικό παλιό κουρσάρικο, ένα φάρος στο βάθος, ένα έργο πραγματικά εξαιρετικό που μπορεί να σας κάνει χαρούμενους, να σας δώσει κέφι για ζωή, να το παρατηρείτε με τις ώρες και να σας φτιάχνει τη διάθεση. Έργο λοιπόν με κωδικό 3030, Νανούκα πειρατής 80x80 με λάδια. Και συνεχίζουμε στο επόμενο έργο μας με κωδικό 3031. Το έργο αυτό ονομάζεται Love 60x60, είναι χρυσό με λάδια, έχει ταξιδέψει και αυτό online σε πάρα πολύ κόσμο στο διαδίκτυο. Αυτό το έργο δείχνει τη φύση, την έλλειψη του ανθρώπου, αλλά και την επιθυμία του να βρεθεί στο περιβάλλον, αλλά δυστυχώς νοητά. Δεν έχει την ευχέρεια να το κάνει αυτό. Ένα έργο που στο επάνω μέρος φέρνει το Α, το Αθηνά, πάντα με την υπογραφή Αθηνά, ένα έργο πολύ ερωτικό, γι' αυτό το έχω ονομάσει και Love. Ένα έργο λοιπόν με κωδικό 3031, ένα έργο 60x60, χρυσό με λάδια, ένα έργο που ανακουφίζει τον άνθρωπο για τα θέλω που θέλει αλλά δεν έχει. Να λοιπόν που μπορεί να δώσει την ευκαιρία αυτό το έργο να σκεφτούμε πολλά πράγματα και να ζήσουμε τη ζωή μας όπως τη θέλουμε, με νόημα και όχι με τόσα πολλά υλικά αγαθά που νομίζουμε ότι μας λείπουν. Η φύση έχει να μας δώσει τόσες χαρές μέσα από το πράσινο, μέσα από τη ζωή, μέσα από τα ζωήφια, τις πεταλούδες, τα ζωάκια, το οξυγόνο, την ομορφιά που προσφέρουν, τα νερά, τα ποτάμια, που όλα αυτά δεν συγκρίνονται με όλα τα πλούτη της γης. Λοιπόν, ένα έργο love για τη ζωή και τη φύση. 60x60 με κωδικό 3031. Και πάμε στο επόμενο έργο μας. Είναι ο κωδικός 3032, είναι το motocross, είναι 30x40, είναι ακριλικό με ασίμι και γενικά είναι όλα ακριλικά τα χρώματα. Μου αρέσουν πάρα πολύ οι μηχανές, πάρα πολύ μου άρεσαν. Σας λέω το εξής, ότι πολλά έργα μου από εδώ και στο εξής θα βγουν σε μπλουζάκια, τα οποία θα ανεβαίνουν στο Instagram, τώρα που θα ξεκινήσω και τη δουλειά με τον καινούργιο αυτόν χώρο. Είναι ο κωδικός 3032, motocross λοιπόν, ένα έργο που αρέσει στους νέους, ένα έργο που θα βγει και σε μπλούζες, και όλα τα έργα γενικά θα βγουν σιγά σιγά εν καιρό. Θέλω να πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά, γιατί αυτή η εκπομπή γίνεται αρκετό καιρό από τον καιρό που θα παιχτεί, οπότε θέλω να είμαστε αισιόδοξοι ότι όλα θα πάνε καλά. Και πάμε στον επόμενο κωδικό μας. Είναι ο 3033, είναι τα kids, τα παιδιά, είναι 60x70, είναι λάδια, είναι ακριβώς της ίδιας θεωρίας και με το προηγούμενο έργο, δηλαδή πώς τα παιδιά λαχταρούν τη φύση αλλά δεν είναι εκεί, πώς η φύση λαχταράει για τα παιδιά και δεν βλέπει παιδιά, διότι τα παιδιά είναι κλεισμένα μέσα στα διαμερίσματα. Δείχνει ένα κοριτσάκι, δείχνει ένα σκυλάκι ανάμεσα στα δύο παιδάκια, δείχνει ένα παιδάκι με κότσο, δείχνει πουλάκια, χελιδόνια. Το τρίτο παιδάκι έχει ένα καπέλο και πάνω υπάρχει νοητά μία χελιδονοφολιά, που ένα χελιδόνι ταΐζει τα μικρά του. Οι μαργαρίτες είναι πραγματικά ονειρικές, αληθινές, δείχνουν ένα κάμπο, στο βάθος του βγαίνει ο ουρανός και βγαίνει μέσα στα σώματα. Είναι η έλλειψη του ανθρώπου από τη φύση και η έλλειψη της φύσης το να δέχεται τους ανθρώπους. Και όλα αυτά
για να είμαστε κλεισμένοι μες στα διαμερίσματα, για να δουλεύουμε, να αποκτήσουμε πράγματα που τελικά δεν ξέρω αν τα χρειαζόμαστε. Στο τέλος, όταν περάσουμε μερικά χρόνια, αρχίζουμε και τα χαρίζουμε. Έχουμε χάσει την κρίση μας σχετικά με το τι μας είναι απαραίτητο, τι μας κάνει ευτυχισμένους και χαρούμενους και το τι πραγματικά αξίζει να εργαζόμαστε γι' αυτό. Έτσι λοιπόν, ο κωδικός 3033 είναι τα kits, τα παιδιά. Έχει ταξιδέψει και αυτό online και στην Αμερική και σε άλλες χώρες. Έχει αφήσει καταπληκτικές εντυπώσεις και είναι πολύ ευχάριστο για μένα να ακούω πολύ ενθαρρυντικές σκέψεις για τα έργα μου. Πάμε στο επόμενο έργο μου, να δούμε τον επόμενο κωδικό. Στον επόμενο κωδικό λοιπόν, στο 3034, έχω βάλει πάλι τα καραβάκια που ήταν και στην επόμενη εκπομπή. Είναι τελευταία δουλειά, είναι αφαιρετικά. Βλέπετε και τα κύματα και τα καραβάκια, είναι άλλο, θα δούμε, άλλο είναι κόκκινο, άλλο είναι πράσινο, άλλο λαχανί. Δείχνει τα πουλιά, ένα μεγάλο ήλιο ο οποίος είναι κοντά στη θάλασσα. Είναι έργα pop art με την υπογραφή Αθηνά, είναι σε διαστάσεις 30-40, 25-35, κάπου εκεί. Έχει σε διάφορα χρώματα. Το πλαίσιο γύρω είναι είτε είναι άλλοτε μερικές φορές είναι ασημένιο, είτε είναι στο CL. Αυτό είναι CL το συγκεκριμένο. Και πάμε στο επόμενο. Αυτό είναι το κόκκινο καραβάκι. Πάμε στο επόμενο. Έχει και άλλα χρώματα. Αυτό είναι έτσι λαδί κάπως. Ναι, είναι λαδί. Πάλι της ίδιας θεωρίας και λογικής. Είναι αφαιρετικό. Με ένα τεράστιο ήλιο που βασιλεύει με τα πουλάκια του. Και πάμε στο επόμενο. Pop art λοιπόν Αθηνά. Με την υπογραφή Αθηνά όλα τα έργα. Εδώ είναι ένα άλλο πιο μοντέρνο καραβάκι, σε ένα εξωτικό μέρος με τους φοίνικες, τα πουλάκια, τα αφαιρετικά κύματα. Δεν ξέρω, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ που είναι έτσι τόσο αφαιρετικά και τόσο χαρούμενα. Πραγματικά είναι happy and funny, πραγματικά και αστεία και χαρούμενα είναι. Οκ, πάμε στο επόμενο. Πρέπει να έχει κι άλλο. Στα τυρκουάζ λοιπόν χρώματα, ένα ιστιοφόρο, πάλι της ίδιας λογικής, με το CL χρώμα στο περιθώριο, τα πουλάκια, τον ήλιο, πολύ ευχάριστα, χαρούμενα και για τα εξοχικά και για μέσα στο σπίτι. Είναι μικρές διαστάσεις που μπορείτε να τα βάλετε εύκολα κάπου. Τέλεια, πάμε στο επόμενο. Και αυτό της ίδιας λογικής και θεωρίας, CL, τυρκουάζ καραβάκι, με κυματάκια αφαιρετικά, με την υπογραφή της Αθηνάς και τα πουλάκια να αιωρούνται στο στερέωμα. Ωραία καραβάκια λοιπόν, pop art Αθηνά, αφαιρετικά, πολύ νόστιμα. Εδώ ροζ καραβάκι στιοφόρο, της ίδιας λογικής, με τα κυματάκια, τα αφαιρετικά, τα πουλάκια. Αυτό πρέπει να είναι ασημή, δεν πρέπει να είναι τυρκουάζ. Ναι. Έργα τα οποία μπορείτε να τα δείτε μέσα στο site και να τα θαυμάσετε, να τα καμαρώσετε, να ψάξετε να βρείτε κάτι που σας ταιριάζει και που σας αρέσει. Τα βίντεο αυτά βγαίνουν στο YouTube, μπορείτε να τα δείτε χτυπώντας Pop Art Αθηνά. Αυτό θα είναι το 3 και 4. Υπήρχαν ήδη 3 εκπομπές και τώρα θα υπάρχουν και αυτές οι 2. Θα είναι 4 και 5 λοιπόν αυτές οι 2 εκπομπές, μέχρι να βγουν νεότερα έργα, τα οποία θα είναι για σας και όχι μόνο. Αν κάποιος δεν μπορεί να αγοράσει έργα, θα μπορεί να αγοράσει μπλούζες λοιπόν, τα οποία έχουν έργα με την υπογραφή Αθηνά, τα οποία θα είναι και για άντρες, που έχει αντρικά θέματα, όπως το μοτοκρός, έχω τους Σπαρτιάτες και άλλα έργα, και για γυναικείες μπλούζες, μακό, οι οποίες θα έχουν ανούκες, θα έχουν διάφορα
θέματα, τα οποία θα είναι πολύ ελκυστικά και θα είναι πολύ ωραία πάνω στην μπλούζα, και πιστεύω ότι θα σας φτιάξουν τη διάθεση. Εξάλλου ο καλλιτέχνης αυτό έχει στο μυαλό του, το πώς με τα έργα του να δώσει μηνύματα χαράς, ελευθερίας, μηνύματα αισιοδοξίας, μηνύματα το πώς να στραφεί προς τη φύση, προς την καλοσύνη, την αγάπη, όλα, ή το να προβληματίσουν και όλα στα έργα του. Επίσης να τον παρακινήσουν κιόλας, ίσως να κάνει κάποια αγορά. Όλα αυτά λοιπόν ελπίζω να σας άρεσαν, να τα βρήκατε ενδιαφέροντα. Να ξέρετε ότι η τέχνη δεν σταματάει και δεν πεθαίνει, όχι με ένα κορονοϊό, ούτε με 10 κορονοϊούς. Έχουν περάσει πρώτος, δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, έχουν περάσει δικτακτορίες, σκοτωμή τα πάντα. Η τέχνη δεν σταμάτησε ποτέ. Ποτέ δεν σταμάτησε. Είτε είναι τραγούδι, είτε είναι θέατρο, είτε είναι πίνακες. Και θα σας πω κάτι το οποίο είναι βέβαια άσχημο, αλλά είναι αληθές. Στα στρατόπεδα συγκέντρωσης, πολλοί από αυτούς που ήταν μέσα, έτσι για να δείξουν, να βγάλουν αυτό που ζούσαν εκεί μέσα, ζωγράφισαν προσέχτε με τα καρβουνιασμένα κόκαλα των ανθρώπων, ζωγράφισαν αυτές τις όρθιες σκιές, και βρέθηκαν κάποια και όταν τους έπιαναν τους έσπαγαν τα χέρια, τους καρπούς, για να μην ξαναζωγραφίσουν. Δεν σταματάει η ψυχή να μιλάει και να δίνει μηνύματα. Αυτό θα πει ζωγράφος, καλλιτέχνης, ένας ζωγράφος, ένας τραγουδιστής, ένας θεατρικός ηθοποιός κτλ. Δίνει μηνύματα και ακούγονται σε όλο τον κόσμο, μέσα από τα YouTube, μέσα από το Instagram, μέσα από το Facebook. Δεν σταματάει η τέχνη. Η τέχνη είναι τέχνη και θα παραμείνει. Είναι από άτομα ευλογημένα που θέλουν να δώσουν μηνύματα στον κόσμο. Αυτό προσπάθησα να κάνω και εγώ σήμερα για σας. Να είστε καλά φίλοι μου, θα τα ξαναπούμε σε μια άλλη εκπομπή. Πολλά φιλιά για σας. Γεια σας.